Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο Bosch Mi E711 από Volkswagen Touareg στο πάγκο, στο οποίο θα διαβάσουμε τα δεδομένα του. Αυτό έχει θέμα, γυρνάει το κλειδί και δεν κάνει ανάφλεξη και δεν παίρνει μπρος. Έχει αντικατασταθεί ηλεκτρική κλειδαριά. Τώρα εμείς θα κάνουμε επαλήθευση από τον κωδικό PIN και το CS κωδικό που θα μας εμφανίσει. Θα τους κάνουμε επαλήθευση ότι ταιριάζει με την κέση, γιατί αυτή είναι η επικοινωνία που μας δίνει για να καταφέρει το αυτοκίνητο να παίρνει μπρος. Πολύ ωραία, τα διάβασε ήδη και τα αποθήκευσε εδώ πέρα. Οπότε πάμε να διαβάσουμε και στη μονάδα κέση για να κάνουμε επαλήθευση αυτούς τους κωδικούς. Τώρα διαβάζουμε και τη φλάσ αυτού του εγκεφάλου ώστε να την κάνουμε backup. Η φλάσ είναι το αρχείο με τους φακέλους, το οποίο θα το κάνουμε αποθήκευση τώρα για να το έχουμε μέσα αρχείο. Το αρχείο με τους φακέλους φλάσ είναι πιο αργό το διάβασμα. Περιέχει όλα για τη συνολική λειτουργία του αυτοκινήτου και στο οποίο μπορούν να γίνουν κατάλληλες διορθώσεις για να λειτουργεί το αυτοκίνητο πιο γρήγορα, πιο στρωτά ή και με περισσότερη υποδύναμη αρκετές φορές και λιγότερα καυσαέρια. Το αρχείο που θα με αποθηκεύσει είναι πολύ πιο μεγαλύτερο από τη φλάσ και γι' αυτό θέλει περισσότερο χρόνο λίγο. Το Volkswagen Group βγάζει αυτή την κατηγορία εγκεφάλους για τους βενζινοκινητήρες εκείνη τη χρονολογία περίπου 2000 μέχρι 2006-2007 περίπου. Ήταν η γενιά Bosch Mi E711, Mi E755, 755, 751, 750 και γι' αυτό περιέχει και το υπόλοιπο group όπως και την 7-8 έκδοση που δεν έχω συναντήσει μέχρι τώρα σε κάποιο άλλο μέχρι τώρα σε έκδοση κινητήρα, γιατί φαίνεται μάλλον είναι από τους μεγάλους εκκυβισμού βενζινοκινητήρες. Αυτή η έκδοση 711 την έχω πετύχει τώρα σε εξακύλινδρο 3000 κυβικά και θα το διαβάσουμε και θα κάνουμε backup. Συνεχίζει το διάβασμα. Είναι το μοναδικό εργαλείο αυτό που καταφέρει να τη διαβάσει. Δοκιμάσαμε και στον πάγκο, αλλά το άλλο το μηχάνημα έχει ένα είδους bug και δεν άφηνε να το διαβάσει. Θεωρούσα ότι ο εγκέφαλος ήταν πιο καινούργια έκδοση, ενώ είναι 711 και θεωρούσα ότι ήταν 7.5 έκδοση. Γι' αυτό το λόγο δεν άφηνε να το διαβάσει. Οπότε προχωράμε με αυτή την έκδοση του προγράμματος, το οποίο διαβάζει και γράφει επιτυχώς και με πολύ μεγάλη ασφάλεια τα δεδομένα που θέλουμε. Η PROM είναι πάντα η μικρή σχολικότητα στα οποία περιέχει τα δεδομένα του immobilizer, ενώ η flash είναι πολύ μεγαλύτερη, στα οποία περιέχει χαρακτηριστικά λειτουργίας του κινητήρα, όπως τα μείγματα με τις στροφές να λειτουργούν, παίρνει ενδείξεις από αισθητήρα λάμδα, από θερμοκρασία ψυκτικού και από άλλους τέτοιους αισθητήρες και ρυθμίζει κατάλληλα το μείγμα και τους ψεκασμούς και την υποδύναμη και τα καυσαέρια του αυτοκινήτου. Αυτή είναι η flash που ρυθμίζει πολλά πράγματα στον εγκέφαλο.
Ωραία, προχωρεί η διαδικασία. Θα έρθουμε σε λίγο περίπου όταν θα κοντέψει να ολοκληρωθεί η διαδικασία αυτή. Τώρα είμαστε στο 94% περίπου. Κοντεύει να ολοκληρωθεί η διαδικασία που διαβάζουμε τους χάρτες σε αυτόν τον εγκέφαλο της Boston μη-ε7111. Ήρθε το χρόνο του για να διαβάσει επιτυχώς τη Flash με αυτούς τους χάρτες μέσα. Θα τελειώσει πολύ σύντομα όπως φαίνεται, σε λιγότερο από 2 λεπτά περίπου, και θα το κάνουμε backup το αρχείο, να το έχουμε μέσα αρχείο. Πολύ ωραία, συνεχίζει ακόμη το διάβασμα. Δεν ξέρω τι ώρα είχαμε ξεκινήσει το διάβασμα, φαίνονταν νωρίτερα, το συγκρίνω. Να δω πόση ώρα πήρε. Αυτά που διαβάζουμε εδώ πέρα είναι τα δεδομένα, τα email data. Το αμέσως κλείσει το διάβασμα λογικά θα εμφανίσει τη σελίδα με τη Flash, ή αλλιώς και αν δεν τα εμφανίσει θα το ανοίξω τώρα με το Hex Editor για να τα δούμε μέσα. Ωραία. Λίγο ακόμα θέλει. Ωραία. Αποθηκεύτηκε. 2023. Οκ. Και εδώ πέρα μας εμφάνισε τώρα τη Flash. Ενώ βλέπαμε πριν άλλα νούμερα, εδώ πέρα όλη αυτή είναι η Flash που βλέπουμε, που περιέχει χαρακτηριστικά λειτουργίας του αυτοκινήτου, χαρακτηριστικά λειτουργίας για τον κινητήρα. Αυτά είναι. Ωραία. Και εδώ είναι το αρχείο που τελικά έχει 25 KB, δηλαδή περίπου 1 MB σε σχέση με την ύπρο που είναι 1 KB. Εδώ έχουμε και τη μονάδα Κέση από Volkswagen Touareg, στην οποία τώρα θα διαβάσουμε τα δεδομένα που έχει η μονάδα Κέση εδώ πέρα. Εδώ πέρα πάμε να διαβάσουμε τα δεδομένα. Ωραία. Εδώ έχουμε τα δεδομένα της Κέση που είχαμε δει νωρίτερα, και σε λίγο θα τα απογραφήσουμε να δούμε περισσότερες πληροφορίες, γιατί τώρα είναι εδώ κρυπτογραφημένα τα δεδομένα αυτής της μονάδας. Ωραία, συνεχίζουμε. Το email number, το V-number, και έπειτα, αφού συμφωνούν αυτά μεταξύ τους, στα υπόλοιπα data διαβάζουμε και τα υπόλοιπα κλειδιά που μας έχουν στείλει, ότι να ταιριάζουν και η κωδική ID των κλειδιών. Οπότε όταν αυτά είναι συγχρονισμένα σωστά, login νούμερο, email number, VIN και κλειδιά, το αυτοκίνητο είναι έτοιμο να πάρει μπρος και να φύγει. Σε αυτό το συγκεκριμένο είχε χάσει τα κλειδιά και ξαναπέρασε μέσα τα κλειδιά, εδώ πέρα που είναι το ID των κλειδιών, το 1 και το 2, μου έσαν τα κλειδιά και τα ξαναπέρασα. Οπότε σε αυτά που είναι με μονάδα Κέση χρειάζεται μονάδα Κέση, εγκέφαλος και κλειδιά για να επαληθευτούν ότι όλα είναι εδώ σωστά, ή άμα χρειάζεται να ξαναπεραστούν. Και εδώ πέρα
είναι το ID του κλειδιού, το οποίο πλέον ταιριάζει και είναι σωστά καταχωρημένο στη μνήμη της μονάδας Casey. Και επαληθεύεται ότι πλέον και το κλειδί περάσει σωστά, όπως είδαμε νωρίτερα, στη μονάδα Casey.